Και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και το πνεύμα Σου. Ας κεφαλάσιμον το Κύριο πλήνομεν. Συ Κύριε. Ευχαριστούμε πολύ, έλεγε Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεμφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Αγίου και ενδόξου μεγαλομάρτυρος Φανουρίου του Νεοφανούς, και ποιμένος του Οσίου και πάνω σου των Αγίων, όντες οικεσίες επίσκεψε ημάς ο Θεός, ευπρόσδεκτον ποιησον ειν δεήσιν ημών. Σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των τυρίγων σου. Αποδίωξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων. Ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε, και τον κόσμο σου άπαντα, και σώσοντας ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Θεοτού και Παρθένε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου, ευλογημένη εσύ εγίνεξι και ευλογημένος ο καρπός της κηδείας σου, ότι σωτήρα έτεκες των ψυχών ημών. Του Κυρίου δεηθόμεν. Δέσποτα, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους πέντε άρτος εν τη ερήμο, και εξ αυτών πεντακισχυλίους άντρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους, το σύτον, το ίνον και το έλαιον, και πλήσινον αυτά εν τη κόμη ταύτη, και εις τον κόσμο σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου, αγίασον, ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζον τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και σε την δόξαν αναπέμπομεν, συν το άναρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο ουράνιος άρτος, ο της δρόσεως της μενούσης εις τον αιώνα πλουσιοπάροχος χορηγός, ο δοτήρ των αγαθών, ο δε ηλιού τροφήν αγιόργητον πηγάσας, η ελπίς των απελπισμένων, η βοήθεια των αβοηθήτων και σωτηρία των ψυχών ημών, ευλόγησον τα δώρα ταύτα και τους ταύτα προσκομίσαντας εις δόξα συν και τιμήν του Αγίου ενδόξου μεγαλομάρτυρος Φανουρίου. Παράσχου δε τίστε ευτρεπίσασι τους πλακούντας τούτους, πάντα τα εγκόσμια και υπερκόσμια αγαθά σου. Έφρανον αυτούς εν χαρά μετά του προσώπου σου, δείξον αυτής οδούς προς σωτηρίαν. Τα αιτήματα των καρδιών αυτών και πάσαν την βουλήν αυτών ταχαίως πλήρωσαν. Οδηγών αυτούς προς εργασίαν των εντολών σου. Ή να διαπαντός εν ευφροσύνη και αγαλιάσει η μνώση και δοξάζωση το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, πρεσβείες της περευλογημένης ενδόξου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου, του Αγίου ενδόξου μεγαλομάρτυρος Φανουρίου του Νεοφανούς του Θαυματουργού και πάντως των Αγίων. Αμήν. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δέξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων,
ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθούς. Πλούσιοι εκτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούνται στον Κύριον, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθούς. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Παναγιώτας, Κωνσταντή μας, Βυζικού Γεωργίου Ελένης, Ρησούλα και Παναγιώτα. Ρησούλας και Παναγιώτας και Τριανταφύλου και Δήμητρας. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, πάντοτε νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, πάντοτε νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος, πάντοτε νύχια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπεραγία Θεοτόκε, σκέπε φρούρητε τους δούλους σου πιστεύοντας εισέ και έκλεινε εκ τούτου εις τούτο, πλην ο τριγείας αυτού ούκ εξεκενώθη, πίονται πάντες οι αμαρτωλοί της γης. Του Κυρίου δε ηθόμεν, Κύριε ελέησον, Αγία Κυρίου και έλεος αυτού έλθει εφ' ημάς, τι αυτού θεία χάρη και φιλανθρωπία πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Δόξα Σοι ο Θεός Μοναχιάς Αγία, δόξα Σοι. Ο εναγίης ο εναγίης θαυμαστός Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου και χαριτωμένης Αγίας αυτού Μητρός, των οσίων και θεοφόρων πατέρων και μητέρων ημών, της Αγίας ενδόξου μεγαλομάρτυρος Βαρβάρας, του εναγίης του οσίου πατρός ημών Αθανασίου του Εντοάθο, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και της Άνης, του οσίου πατρός ημών Ποιμένος, του Ασκητού και του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Φανουρίου του Νεοφανούς, του εν Ρόδο αναφανέντος, και αγιάζοντα ημάς,